Πριν ξεκινήσω όμως σε σύντομο χρόνο να παρουσιάσω το θέμα μου, να σας διαβάσω, θα μιλήσω με τα λόγια του κ. Ρούκουνα, του ακαδημαϊκού καθηγητή κ. Ρούκουνα, ο οποίος απουσιάζει στο εξωτερικό και ήθελε πολύ να είναι εδώ. Ωστόσο, με παρακάλεσε να σας διαβιβάσω το θαυμασμό του κ. Μπεράκη για το σπουδαίο εκπαιδευτικό και επιστημονικό σας έργο. Η συμβολή σας στο διεθνές δίκαιο και στην ανάδειξη προβλημάτων που συνδέονται με ευπαθείς κοινωνικές ομάδες, το παιδί, την οικογένεια και την αποτελεσματική καταπολέμηση των διακρίσεων αποτελεί μια ακόμα επιβεβαίωση των ευγενών στόχων της ιδιοδρομίας σας. Αυτά είναι τα λόγια που μου υπαγόρευσε να σας πω και έχετε την αγάπη του και τις ευχές του. Και εγώ με τη σειρά μου να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και ευχαριστήσω και τους δύο επιμελητές του βιβλίου. Εγώ δεν είχα την τύχη να διδαχθώ από την κυρία Μπεράκη, ωστόσο τη γνώρισα το 2002 ή 2001 νομίζω που ήρθα στο πρώτο MUN και εντυπωσιάστηκα από την καλοσύνη, στην ευγένειά της, την οργάνωση αυτού του θεσμού και από τότε πραγματικά τη θαυμάζω πάρα πολύ και χάρηκα όταν έμαθα, με προσκαλέσαν να συνδράμω στο βιβλίο και όταν με καλέσετε είναι ιδιαίτερη τιμή μου και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας εύχομαι ότι καλύτερο στη συνέχεια της καριέρας σας. Αυτό που ήθελα να σας μιλήσω σήμερα είναι σύντομα βέβαια, μετράει οι ευχαριστίες και οι ανακοινώσεις δεν μετράνε στον χρόνο μου. Ήθελα να σας μιλήσω λίγο για ένα θέμα το οποίο είναι καθημερινής, ανήκει στην καθημερινή προβληματική των κρατών και των ανθρώπων και είναι κυρίως ουσιαστικά ο χαμός αυτών των ανθρώπων και η καταπάτηση ανθρωπίνων δικαιωμάτων όσον αφορά την παράτυπη μετανάστευση και πώς η Ευρωπαϊκή Ένωση αντιμετωπίζει αυτό το φαινόμενο αυτό. Ερχόμενος στην Θεσσαλονίκη, έκλεψα μια καθημερινή από το lounge της Aegean, μην με μηνύσετε γι' αυτό, και άνοιξα την τρίτη σελίδα και είχε αριθμούς σοκαριστικούς για 3.000 ανθρώπους που έχουν χάσει τη ζωή τους στη θάλασσα τη Μεσόγειο το 2014. Προχθές έγινε πάλι ένα ναυάγιο με 500 θύματα στη Μάλτα και ούτω καθεξής. Αποτελεί ένα τεράστιο πρόβλημα. Όπως επίσης αποτελεί πρόβλημα η αντιμετώπιση των παράτυπων μεταναστών. Δεν μας άρεσε η λέξη παράνομη και βρήκαμε τη λέξη παράτυποι μετανάστες από τις αρχές των διάφορων κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και από την ίδια την Ένωση. Η Frontex είναι ένα δημιούργημα από το 2004 που ολοένα έχει και μεγαλύτερη δράση. Ξεκίνησε με το ρόλο του συντονισμού των επιχειρήσεων των κρατών μελών στα σύνορά τους, είτε χερσαία, είτε θαλάσσια, είτε αέρια, και συνεχίζει να έχει όλο ένα πιο σημαντική δράση και να λαμβάνει περισσότερες αρμοδιότητες από τα ίδια τα κράτη-μέλη. Αποκορύφωμα είναι αυτός ο κανονισμός, όπου ουσιαστικά θέτει τους κανόνες επιτήρησης, θέτει δηλαδή αυτό που οποιοσδήποτε στρατιωτικός θα λέγει κανόνες εμπλοκής σε περίπτωση και το επιχειρησιακό σχέδιο σε περίπτωση επιτήρησης συνόρων. Και είναι ένα δημιούργημα και ουσιαστικά μια υπηρεσία που έχει προσπαθεί όλο ένα και περισσότερο να παίρνει πόρους από τις κυβερνήσεις και να λαμβάνει το ρόλο τους. Είτε θετικά είτε αρνητικά. Τώρα, η Frontex πώς λειτουργεί, ένα κράτος μέλος υποδοχής, όπως ονομάζεται η Ελλάδα, στέλνει έτοιμα στη Frontex. Η Frontex έχει έδρα στη Βαρσοβία. Μαζί από κοινού καταρτίζουν ένα επιχειρησιακό σχέδιο. Ουσιαστικά πλέον υπάρχει μια ευρωπαϊκή συνοροφυλακή με αποσπασμένους συνοροφύλακες από κράτη-μέλη, όπου από εκεί παίρνουν είτε μονάδες είτε άτομα και τα στέλνουν στον Εύρο, στο Αιγαίο Πέλαγος και ούτω καθεξής. Έχει πάρα πολλές επιχειρήσεις, όλα με ωραία ονόματα όπως η Ήρα, Ποσειδώνας, Νέπτωνας, έχει Ιντάλγκο, διάφορα Ερμής, διάφορα τέτοια ονόματα. Και στην Ελλάδα είχαμε επιχείρηση στον Εύρο και μια επιχείρηση στα θαλάσσια σύνορα και θα έχουμε σε λίγο επίσης και στην Κεντρική Μεσόγειο κτλ. Στην πράξη τώρα ουσιαστικά οι αποφάσεις λαμβάνονται από το κράτος υποδοχής, όπου επικουρείται από τους συνοροφύλακες και τα τεχνικά μέσα της Frontex. Αν π.χ. δουν ένα πλοίο το οποίο έχει πρόβλημα στην Μεσόγειο, στην ανοιχτή θάλασσα, θα προσπαθήσουν να επικοινωνήσουν με το Εθνικό Κέντρο ουσιαστικά διάσωσης και έρευνας του εκάστοτε κράτους. Κάθε κράτος πρέπει να έχει ένα Εθνικό Κέντρο έρευνας και διάσωσης. Αυτό ουσιαστικά θα δώσει οδηγίες στο τι θα γενέστε με τους ανθρώπους που πρέπει να διασωθούν και η αποφασιστική αρμοδιότητα ανήκει στο κράτος μέλος υποδοχής, δηλαδή σε αυτό που ουσιαστικά ξεκίνησε την επιχείρηση. Ωστόσο, η πληροφόρηση και ο διάβολος επικοινωνίας γίνεται μέσω ενός διεθνούς κέντρου συντονισμού που συμμετέχει και εκπρόσωπος της Frontex. Οπότε η Frontex δεν αποφασίζει, συντονίζει, ωστόσο έχει ένα πάρα πολύ ουσιαστικό ρόλο στην συνδιαμόρφωση των αποφάσεων. Τώρα,
Όταν λέμε για δίκαιο που είναι το εφαρμοστέο δίκαιο, κυρίως όταν λέμε για θάλασσα, εννοούμε το δίκαιο της θάλασσας. Τα κράτη-μέλη φυσικά δεσμεύονται από τη συνθήκη του Montego Bay. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεσμεύεται στο μέτρο που είναι στο πλαίσιο των αρμοδιοτήτων της, όπως έχει δηλώσει για θέματα περιβάλλοντος, αλληλείας κτλ.